Έλα! Κοιτάσαι, πέρασα! Τρέχω πιο γρήγορα εγώ! Με λένε Χάιντι! Όχι, τι κάνω τώρα! Βρήκες το δάσκαλό σου! Πού πας τώρα? Στον παππού μου, εκεί πάνω θα μείνω! Τι? Θα μείνεις στο γέρο παράξενο? Ναι, από σήμερα! Δεν το πιστεύω, κανείς δεν τον θέλει. Για κοίτα κάτι μούτρα! Μα καλά, δεν φοβάσαι καθόλου? Γιατί θα έπρεπε? Μα δεν ξέρεις. Ξέχασέ το. Πού πας εσύ με τόσες κατσίκες? Τις πάω ψηλά στο βουνό. Να κάνουνε τι? Να βοσκήσουν. Τι άλλο? Α, δεν το ήξερα. Αυτή η κατσίκα είναι δική μου. Σε αυτό το σπίτι μένεις, Ναι. Πρέπει να βιαστούμε, γιατί σε λίγο δει ο ήλιος. Πάμε! Εντάξει! Έτσι η Χάιντι γνώρισε τον Πέτερ, το βοσκό. Οι δυο τους θα γινόντουσαν σύντομα στενοί φίλοι. Ο Πέτερ ήξερε καλά τα βουνά και αυτό άρεσε πολύ στη Χάιντι. Πρέπει να σε αφήσω τώρα. Σκέψου καλά αυτά που σου είπα, καλή μου. Το κορίτσι δεν είναι για τα βουνά. Πρέπει να το πάρεις καλύτερα μαζί σου. Φιαντέτε! Πιάσε με! Α, μα πώς είσαι έτσι? Τι τα έκανες στα ρούχα σου, Χάιντι? Απλώς τα έβγαλα. Γιατί τα πέταξες ολόγυρα τα ρούχα σου, Χάιντι? Τι έκανες? Είχα συσταθεί πάρα πολύ. Τα έβγαλα. Κάτι ιδέες που έχεις μερικές φορές, Χάιντι. Πέτερ, φέρε μας τα ρούχα της, σε παρακαλώ, εδώ. Λυπάμαι, αλλά εγώ δεν έχω χρόνο. Ίσως έτσι να βρεις λίγο χρόνο. Ναι, μάλλον βρήκα. Είδες, λίγο χρόνο βρίσκουμε πάντα. Ναι, θα βιαστώ. Έρχομαι κι εγώ. Εδώ εσύ. Τα μάζεψα. Ευχαριστώ. Γρήγορο σαν τον άνεμο. Να μια καλύβα. Μάλλον φτάσαμε. Παππού, φτάσαμε. Γεια σου, παππού. Οχ. Ήρθαμε. Γεια σου. Σίγουρα εσύ είσαι ο παππούς μου. Σωστά. Με ποιον έχω τη χαρά να μιλάω? Με μένα. Λαχάνιασα. Είναι η Χάιντι ή η εγγονή σου αυτή? Δεν θα τη γνώρισε σίγουρα. Την τελευταία φορά που την είδες ήταν μωράκι ακόμα. Εσύ άργησες. Ναι, μην κάθεσαι και χαζεύεις. Πήγαινε τις κατσίκες να βοσκήσουν και πάρε και τις δικές μου. Στάσου. Εσύ θα μείνεις εδώ, Χάιντι. Πες μου τι θέλεις. Δεν έφερες βέβαια το παιδί ως εδώ χωρίς λόγο. Σε ξέρω πολύ καλά. Δεν μπορώ να τη φροντίσω άλλο. Θα την αφήσω σε σένα. Τι? Δεν γίνεται αλλιώς. 4 χρόνια τη φρόντιζα και έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Από σήμερα όμως θα είναι η σειρά σου να τη φροντίζεις τη Χάιντι. Αφού τα ξέρεις όλα, τότε πες μου τι θα κάνω εγώ, ένας γέρος άνθρωπος με ένα κορίτσι επάνω στα βουνά. Τι θα κάνω, Κάτι θα σκεφτείς. Τέλος πάντων, είναι καιρός να ασχοληθείς κι εσύ λίγο μαζί της. Όταν πέθαναν οι γονείς της, ήταν μόνο 1 έτους και τώρα έφτασε κοντά στα 5. Είναι καιρός πια να κάνεις και εσύ κάτι για αυτήν. Η Χάιντι, μην το ξεχνάς, είναι η κόρη του γιού σου. Κόρη του γιού σου. Αν δεν θέλεις να την κρατήσεις εδώ, κάνε ό,τι θέλεις. Αν της συμβεί όμως κάτι,
Να ξέρεις ότι θα είσαι εσύ υπεύθυνος. Αν και ποτέ δεν νομίζω ότι νοιάζεσαι για οτιδήποτε. Έτσι δεν είναι? Για κανέναν δεν ενδιαφέρεσαι και δεν ενδιαφέρθηκες ποτέ στη ζωή σου. Μάλλον δεν έχεις ακούσει ποτέ τη λέξη ευθύνη. Ήρθες εδώ πάνω και δεν μιλάς σε κανέναν. Δεν βλέπεις κανέναν. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Θα σου πω εγώ ποιος είσαι. Τέρμα! Μην πεις άλλη λέξη. Φύγε αμέσως και μην τολμήσεις να εμφανιστείς ξανά μπροστά μου. Βαρέθηκα τις φλιαρίες σου. Πάρε τα πράγματά σου και δρόμο. Φύγε αμέσως. Αμέσως φύγε από μπροστά μου. Γεια σου, Χάιντι. Να είσαι γενναία και προσπάθησε να με καταλάβεις. Όλα θα πάνε καλά. Να σε καλά, θεία Ντέτε. Νομίζω ότι θα μπορέσω να σε συνηθίσω. Η Χάιντι ένιωθε ότι τα πράγματα δεν ήταν τόσο απλά με αυτό τον παππού. Γιατί της είπε ότι θα της